Χαίρετε φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω στην τελευταία Κρήτη σήμερα τη σεζόν, από το Σεπτέμβρη να είμαστε όλοι καλά και πάλι το καινούριο ξεκίνημα. Πάμε όμως, έχουμε μια μικρή έκπληξη, σήμερα μας αρέσουν. Και ήταν και για μας μια ευχάριστη έκπληξη όταν ανακαλύψαμε πως ένας άνθρωπος, θα λέγαμε τεχνοκράτης, ένας άνθρωπος που έχει σπουδάσει γραφιστική, κάνει δημόσιες σχέσεις για μια μεγάλη κατασκευαστική εταιρεία, μπορεί να φτιάχνει βιβλία όπως αυτό για το οποίο θα συζητήσουμε. Καταρχήν να σας τον παρουσιάσω. Είναι ο κύριος Γιάννης Γαλάνης. Καλώς ήρθατε, κύριε Γαλάνη. Καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Έχω βάλει και ένα τίτλο. Ένας τεχνοκράτης ανακαλύπτει τα μυστικά του Καζαντζάκη. Βέβαια, εσείς δεν έχετε ανακαλύψει μόνο τα μυστικά του Καζαντζάκη. Καταρχήν να το παρουσιάσουμε το βιβλίο. Δεν πρόλαβα να το διαβάσω όλο. Από τα λίγο που του έριξα, μπορεί κάποιος, φίλες και φίλοι, αυτό εδώ ακριβώς είναι. Δεν ξέρω αν η κάμερα μπορεί εδώ να το δείξουμε. Διαβάζοντας το λοιπόν κάποιος, παίρνοντας το στα χέρια του, χωρίς να έχει εντρυφήσει στα έργα του Ομήρου, στην περίφημη Ιλιάδα και στην Οδύσσεια, χωρίς να έχει διαβάσει το σύνολο των ποιημάτων του Καβάφη ή χωρίς να έχει διαβάσει το σύνολο των έργων του μεγάλου Νίκου Καζαντζάκη, θα σχηματίσει μια πλήρη εντύπωση πραγματικά για το τι ήταν το συγγραφικό, το ποιητικό έργο αυτών των τριών μεγάλων Ελλήνων. Λοιπόν, κύριε Γαλάνη, τεχνοκράτη θα σας έλεγε κάποιος. Πώς μπήκατε σε μια τέτοια δουλειά που δεν γίνεται σε μια μέρα μέσα? Όχι. Σίγουρα δεν γίνεται σε μια μέρα και σίγουρα δεν τελειώνει. Αυτό είναι μια έρευνα 15 χρόνων. Είναι από την αγάπη μου για τον Καζαντζάκη, από εκεί ξεκίνησε, δηλαδή από τον Καζαντζάκη ξεκίνησε η περιπέτεια. Μην ξεχνάμε ότι ο Καζαντζάκης έχει αναφερθεί στον Καβάφη και στον Όμηρο. Πάρα πολύ. Τον θεωρεί φυσικά πατριάρχη και είναι πατριάρχης της λογοτεχνίας ο Όμηρος. Και αφού αναφέρθηκε ο Καζαντζάκης, λογικό είναι ότι έπρεπε να αναφερθούμε κι εμείς. Και προσπάθησα να δω τα κοινά στοιχεία, δηλαδή από πού επηρεάστηκε ο Καζαντζάκης, και από τον Καβάφη και από τον Όμηρο. Ακόμα προσπάθησα να κάνω μια μελέτη πάνω στα έργα τους. Είναι η πρώτη φορά που σε ένα βιβλίο υπάρχουν και οι τρεις μεγάλοι, έρευνα για τα έργα τους, ανάλυση, και προσπαθώ να δώσω και προβληματισμούς. Είναι μια εκτεταμένη έρευνα, να το πω εγώ για τους τηλεθεατές μας, και με βιβλιογραφία, για όποιον επιθυμεί να εντρυφήσει περισσότερο στις παραπομπές, να διαβάσει δηλαδή σχόλια, κριτικές κλπ. Ανθρώπων του πνεύματος μεγάλων που έχουν ασχοληθεί με τους εξίσου μεγάλους. Δεν είναι απλώς εξίσου, μιλάμε για πατέρες. Ο Όμηρος θεωρείται πατέρας της ανθρώπινης λογοτεχνίας πια, όχι πια της ποίησης, έτσι, της πεζογραφίας. Θεωρείται ο πρώτος καταρχήν λογοτέχνης. Ο Καβάφης ένας κατεξοχήν γνωστός για το έργο του ανά την Ιφίλιο. Μπορεί να μην έχει βραβευτεί με Νόμπελ, όπως ο Ελίτης ή ο Σεφέρης, αλλά είναι εξίσου γνωστός. Ούτε και ο Καζαντζάκης, παρόλο που πλησίασε. Ούτε ο Καζαντζάκης πλησίασε, αλλά αυτό δεν ακυρώνει προς Θεού. Έτσι, δεν σημαίνει ότι δεν είναι μέγιστος. Είναι παγκόσμια αναγνώρισή τους και των τριών. Παγκόσμια αναγνώρισή τους. Για τον Καζαντζάκη έχουν γράψει πολύ. Για τον Καβάφη έχουν γράψει πολύ, για τον Όμηρο έχουν γράψει πολύ. Είναι η πρώτη φορά όμως που είναι και οι τρεις μαζί. Είναι ένα βιβλίο το οποίο μπορεί να το πάρει ένας 15χρονος, γιατί έχει μέσα και την ύλη του γυμνασίου λυκείου και μπορεί να το βοηθήσει. Είναι ένα βιβλίο το οποίο μπορεί να το πάρει ένας σε μεγαλύτερη ηλικία, ο οποίος του αρέσει είτε ο Καζαντζάκης είτε ο Καβάφης είτε ο Όμηρος, να διαβάσει την ανάλυση των έργων του και μπορώ να πω, να το προβληματίσουμε με ορισμένους προβληματισμούς που μέσα από τα έργα τους προσπαθώ να τους κάνω οι ίδιοι να αναρωτηθούν. Και η ουσία πέραν των άλλων είναι ότι, εντάξει, όλους μας αρέσει ο Καζαντζάκης, κανείς, με εξαίρεση προφανώς τον ομιλούντα απέναντί μου, δεν έχει διαβάσει όλα τα βιβλία του Καζαντζάκη, όλο το έργο. Εγώ προσωπικά έχω διαβάσει τουλάχιστον 10, αλλά το σύνολο του έργου του Καζαντζάκη δεν το έχω διαβάσει. Κι όμως από εδώ μέσα μπορώ να αντιληφθώ, να διαβάσω, να καταλάβω τι είναι το κάθε βιβλίο που έγραψε, γιατί το έγραψε και τι θέλει να πει. Ακριβώς. Κάτι που είναι το σημαντικό. Και έχει και κάτι άλλο, πολύ σημαντικό. Είναι το δεύτερο μέρος του βιβλίου, που αφορά την ψυχολογία. Ο Καζαντζάκης αναφέρθηκε και στη δημιουργικότητα και στη μοίρα και στον άνθρωπο και στη ζωή.
στο Ευζήν. Το δεύτερο λοιπόν κομμάτι είναι καθαρά ψυχολογικό και προσπαθεί να αναλύσει αυτούς τους τρεις τομείς. Τη δημιουργικότητα, αναφέρει τη δημιουργικότητα του ανθρώπου, τη δημιουργικότητα του παιδιού, αναφέρει τη ζωή, τη μοίρα, που πίστευε πάρα πολύ στη μοίρα ο Καζαντζάκης. Ένα κατεξοχήν χρήσιμο βιβλίο, να το ξαναδείξουμε. Και όσο το δείχνουμε, εγώ θέλω να μου πείτε την ερώτηση έτσι, την υποσημείωση, όπως την έθεσα από την αρχή. Ένας τεχνοκράτης πώς μπήκε σε αυτή τη διαδικασία? Δηλαδή, ναι, είστε γραφίστας, περιέχει η γραφιστική το καλλιτεχνικό αισθητήριο, γιατί διαφορετικά δεν μπορείτε να δώσετε ζωή σε οποιαδήποτε μορφή διαφήμισης, αν το θέλετε. Ακριβώς. Αλλά η διαφήμιση είναι ένα κατεξοχήν, θα έλεγα και λιγάκι ψυχρός τρόπος προσέγγισης ορισμένων πραγμάτων. Μερικές φορές είναι κάθετος και μερικές φορές μπορεί να είναι και σκληρός. Αυτή η δουλειά απαιτεί άλλο επίπεδο. Πώς μπήκατε σε αυτή τη διαδικασία? Γενικά προσπαθώ να δώσω ζωή στο έντυπο όσον αφορά τη διαφήμιση, ζωή σε απλά γράμματα. Ο Καζαντζάκης είχε πει ότι έχω 24 μολυβένια στρατιωτάκια που εννοούσε τα γράμματα. Και βάσει αυτό προσπάθησε να πει αυτά που ήθελε να πει. Εγώ μεγάλωσα σε ένα περιβάλλον με τον πατέρα μου, ο οποίος είναι και εκείνος συγγραφέας, μέσα σε χαρτιά. Άρα λοιπόν, υπήρχε κάτι στο DNA, έτσι. Βέβαια. Μπορώ να πω ότι ένα μικρό κομμάτι πήρα από εκεί πέρα. Ο πατέρας μου μέσα σε ένα γενικό χαρτομάνι, συνέχεια να γράφει. Δεν μπορούσα κι εγώ. Από μικρό παιδί έπαιρνα ένα χαρτί, ένα μολύβι, καθόμουν δίπλα του και έγραφα εκθέσεις, έγραφα πώς πέρασα εκείνη τη μέρα και σιγά σιγά αυτό μεγάλωσε και έφτασε σε αυτό εδώ πέρα που βλέπετε. Και δεν είναι μόνο αυτό. Ναι. Δεν είναι μόνο αυτό. Αν μου επιτρέψετε να πω ότι έχω γράψει άλλα 3 παιδικά βιβλία. Ας πω, καταρχήν έχουμε ένα εδώ. Ναι. Μας κάνατε την τιμή και μας το φέρατε. Είναι η Σφυρίχτρα, ο Ροζούλες μαθαίνει τον κόσμο. Ακριβώς. Έχει λογοτεχνική επιμέλεια μέσα η κυρία Ζόρ Σαρή. Ναι. Είναι σημαντικό, έχει περάσει από την κυρία Σαρή. Την κυρία Ζόρ Σαρή. Μάλιστα. Αφιερωμένο στην κόρη σας. Ναι, βέβαια. Στην ηλιακτήδα της ζωής σας, την Άννα. Ακριβώς. Δεν πρόλαβα να το ξεφυλίσω, τώρα το φέρατε. Βλέπω έχει εξαίρετη εικονογράφηση, να το δείξουμε γι' αυτό. Λοιπόν, πείτε μας δυο λόγια για το παιδικό βιβλίο, γιατί δεν μπαίνει κανείς εύκολα στη διαδικασία να γράψει βιβλία για παιδιά. Είναι πολύ δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο και ιδιαίτερα στις μέρες μας που λυπάμαι που θα το πω, αλλά ο Έλληνας δεν διαβάζει. Έχει σταματήσει να διαβάζει. Έχει σταματήσει να διαβάζει γιατί διαβάζει από το ίντερνετ ή γιατί έχει άλλες ενασχολήσεις ή γιατί βλέπει τηλεόραση? Δεν ασχολείται τόσο πια όπως παλιά με το βιβλίο. Θυμάμαι ότι η σχέση ενός ανθρώπου με το βιβλίο είναι μια πολύ προσωπική σχέση. Το βιβλίο το παίρνεις συνέχεια μαζί σου, το διαβάζεις, το ψιφιλίζεις, το τσαλακώνεις. Καταρχήν είναι δικό σου. Ναι. Το αγοράζεις, αλλά γίνεται δικό σου. Δικό σου. Είναι προσωπικό. Και μάλιστα είναι πολύ δύσκολο να δανείσεις, που λέει ο λόγος, ένα βιβλίο. Εγώ με τα δυσκολίας μεγίστης δανείζω και γράφω και το όνομά μου σε όλα τα βιβλία. Ακριβώς. Γιατί είναι ένα κομμάτι του εαυτού μας πια. Περνάμε ορισμένες πραγματικά προσωπικές ώρες. Δηλαδή ο πιο μοντέρνος Έλληνας ή είναι σημείο των καιρών και συλλογικά άπαντες. Δηλαδή ανεξάρτητα από τις ηλικίες σταμάτησαν να διαβάζουν ξαφνικά. Πιστεύω ότι είναι σημείο των καιρών. Με την τηλεόραση, με το ίντερνετ, ο κόσμος σταμάτησε πια να ασχολείται, να έχει το προσωπικό χρόνο. Δεν έχουμε πια τόσο προσωπικό χρόνο. Παρόλες τις ευκολίες της τεχνολογίας, που ο σκοπός ήταν ποιος? Να έχουμε περισσότερο ελεύθερο χρόνο. Ναι. Είχε ακριβώς τα ανάποδα αποτέλεσμα. Έχετε δίκιο σε αυτό. Τώρα έχει δεν έχουμε αντιστραφεί πλήρως. Ναι, αλλά κοιτάξτε, όσο πιεσμένος και αν είναι κάποιος, και ξαναφέρνω πάλι τον εαυτό μου ως παράδειγμα, αλλά δεν είναι σωστό, απλώς το αναφέρω έτσι. Πάντα θα βρω μισή ώρα ή μια ώρα τη μέρα να διαβάσω κάτι. Εσείς. Ναι. Εσείς. Ναι, αλλά πιστεύω ότι επειδή το κατορθώνω και εγώ που έχω ένα πολύ πιεσμένο πρόγραμμα, πιστεύω ότι όλοι μπορούν. Όλοι μπορούν σίγουρα. Το θέμα είναι να το κάνουν. Και καμιά φορά δεν διαβάζω και σωστά, αλλά θα διαβάσω. Δέστε τι γίνεται με τις πωλήσεις των βιβλίων. Το να βγάλεις ένα βιβλίο στην αγορά και να προσπαθήσεις να πεις ορισμένα πράγματα, γιατί βιβλίο βγάζεις όταν θες να πεις ορισμένα πράγματα ή όταν κάνεις μια έρευνα. Ναι. Θες να το μοιραστείς. Και πάλι και έρευνα με την έρευνα κάτι θέλεις να δείξεις. Ναι. Εντάξει, θες να το μοιραστείς. Λοιπόν, πρέπει να έχεις και το κοινό. Να έχεις προσοδοφόρο έδαφος. Να μπορέσεις αυτό που δείχνεις, γιατί εκεί είναι η ικανοποίησή μας. Η ικανοποίησή μας ποια είναι? Όταν το διαβάζουν οι υπόλοιποι. Προφανώς, αλλά πάνω σε αυτό ακριβώς. Πόσο μάλλον τώρα σε μια περίοδο όπου ο κόσμος δεν διαβάζει όπως διάβαζε πριν 20 χρόνια ή ακόμα περισσότερο πριν από 30 χρόνια, πώς θα
δοθεί το κίνητρο σε έναν άνθρωπο που είναι ικανός, έχει την ικανότητα, έχει την μπένα, έχει την διάθεση, έχει την... Δεν θα πω το χρόνο, γιατί ο χρόνος είναι δισεύρετος, αλλά εν πάση περιπτώσει θέλει. Πώς θα πιστεί λοιπόν να καθίσει να γράψει ένα λογοτέχνημα όταν ξέρει ότι θα μείνει στο ράφι του βιβλιοπωλείου? Και δεν πρέπει αλίμονο, σημειώνω, να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Δηλαδή οι άνθρωποι που έχουν τη δυνατότητα να στερηθούν ακριβώς αυτό το... Μου είχε πει όταν ήμουν πιο μικρός ο κύριος Ρίτσος ότι του είχα πάει σε μια εκδήλωση με τον πατέρα μου ένα μικρό σύγγραμμα και το οποίο το διάβαζε, μικρό παιδί, και το διάβασε και μου λέει, Γιάννη μου, προχώρα, μην το φοβάσαι. Λέω, μια εκθεσούλα έγραψα. Μου λέει, αυτά που νιώθεις, βγάλτα. Στο τέλος δηλαδή το κάνει για τον εαυτό μας. Για τον εαυτό. Πρέπει να βγάλουμε αυτό που έχουμε μέσα μας. Γιατί έτσι κάνουμε χώρο για να μπουν και άλλα και να βγάλουμε και άλλα. Και αλίμονο αν άνθρωποι της τέχνης ή της λογοτεχνίας ή οποιασδήποτε άλλης μορφής τέχνης σκεφτόντουσαν πάντα την πιθανή αποδοχή που θα έχει το έργο που φτιάχνουν από τον κόσμο. Κάποια έργα δεν θα τα είχαμε δει ποτέ με αυτή τη λογική. Σίγουρα. Λοιπόν, κύριε Γαλάνη, σας ευχαριστώ. Πριν κλείσουμε όμως θέλω να πω, δεν το είχαμε προγραμματίσει, αλλά όποιος τηλεφωνήσει πρώτο στο τηλεφωνικό κέντρο του σταθμού, στο κανάλι, το βιβλίο, το συγκεκριμένο, μαζί με το παιδικό, τη Σφυρίχτρα, θα είναι δικά του. Και θα ήθελα, αν μου επιτρέπετε, να πω και ένα ευχαριστώ στον εκδότη μου που μου έδωσε την δυνατότητα να πάρει ζωή αυτό το βιβλίο και το άλλο μου βιβλίο, της εκδόσης Μύστης, και προσωπικά τον Αντώνη Τσιντάρη, ο οποίος πίστεψε στη δυναμική αυτού του βιβλίου. Μάλιστα. Κύριε Γαλάνη, σας ευχαριστώ. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Πολύ όμορφη κουβέντα. Φίλες και φίλοι, ακολουθεί δελτίο ειδήσεων και στη συνέχεια μαζί πάλι.